Γεια σας παιδιά, και σήμερα παίζουμε καταρχήν καλό μήνα και καλό καλοκαίρι. Είχαμε πολύ καιρό να ειδωθούμε. Και σήμερα θα παίξουμε rank reload μέχρι να πάμε champion 50% ή παραπάνω, δεν ξέρω. Μπορεί αυτό το βίντεο να έχει 2 parts. Μπορεί και 3, μπορεί και 4. Και πάμε στο Καλά βίντεο. το παράκανες. Και παιδιά μπαίνουμε τώρα. Σας αρέσει το skin? Καταρχήν θέλω να μας πείτε πόσο το βαθμολογείτε αυτό το skin. Από το 1. Από το 1 μέχρι το 10. Παιδιά, θέλω να μας πείτε το επόμενο βίντεο τι θέλετε να είναι. Θέλετε να είναι zero build, θέλετε να είναι battle royale, θέλετε να είναι κανένα tycoon. Δεν παίζω zero build. Γράψτε στα σχόλια. Πού έπεσα μωρέ κι εγώ? Παιδιά, επίσης θέλω να μας πείτε ποια ήταν η αγαπημένη σας season στο Fortnite. Πόρε στον αέρα που σε έφαγα. Κλιπ. Οι κάμερες το βγάζουν βίντεο. Κλιπ. Στον αέρα. Α! Έλα ρε φίλε. Με σκότωσε μια Λάρα Κρόφτ. Ναι, δυστυχώς. Αυτός είναι η ευκαιρία. Πάμε να κάνουμε στον φίλο μου. What is it? Dead. Platinum αυτός ο παίκτης. Το champion παίκτης φίλε μου. Dead κι αυτός, η ευκαιρία καθότανε. Θα πάρω τις σφαίρες θέλω. Champion ήταν και καθόταν η ευκαιρία. Και παιδιά γράψτε μου στα σχόλια το όνομά σας στο Fortnite για να πάμε ένα Βιέννα. Έχω ήδη 3 kills. Με την ομάδα όπως βλέπουμε έχεις 30. Goldfish! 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 Το πιο σπάνιο mythic! Αλλά δεν είμαι καλός. Θα το δώσω σε έναν teammate μου. Δοκίμασέ το πρώτα. Αυτό κάνει. Σκάει 250 στο κεφάλι. Μια χαρά είναι. Βέβαια γενικά σκάει 250. Αλλά δεν είμαι καθόλου καλός. Μην γράψετε στα σχόλια είσαι του βάσου, δεν έχω παίξει ποτέ το Goldfish. Αλλά από αυτό το με νοιάζει, αφού έτσι έλεγε δεν είμαι καλός. Για μου θα δούμε. Πώς δουλεύει αυτή η εφεύρεση? Έχουν φτιάξει εκεί μια εφεύρεση. Ωραία, πάμε. Και παιδιά σταματήσαμε μία το βίντεο για να μην βαριέστε τη ζωή σας στο να περιμένετε. Ναι, και συνεχίζουμε.
shotgun. Το χειρότερο μου shotgun για μένα. Για σένα όπως είπες. Ναι, και για όλους είναι το χειρότερο. Τότε τι είπες για σένα. Λοιπόν, παιδιά, τώρα προσγειωνόμαστε. Αντώνη, θέλω να σου πω κάτι. Πες. Ξέρεις τι να κάνεις. Φυσικά και ξέρω. Αντώνη, κάνω αυτό που έκανες και πριν. Όχ. Παιδιά, την έχει βάψει άσχημα. Άιντε πάλι. Και παιδιά, προσγειωνόμαστε τώρα για άλλη μια φορά. Συνεχίζουμε, παιδιά, το βίντεο μας. Το σταματήσαμε για λίγο. Να μιλήσουμε. Και παιδιά, άμα ακούτε ντριν και ντριν, συγγνώμη, είναι οι γείτονες, έχουν δουλειές, δεν νομίζω να σας πειράζει. Ψόφισα, αλλά έκανα κύλι τουλάχιστον. Και παιδιά, συνεχίζουμε. Σταματήσαμε μία από βίντεο για να μην περιμένετε. Ναι. Δεν νομίζω να σας αρέσει να περιμένετε. Όντως. Αλλά όπως λέει η παροιμία, η υπομονή είναι αρετή. Όποιος συμφωνεί να γράψει στα σχόλια. Να γράψετε όμως. Εκτός άμα τα σχόλια για κάποιο λόγο είναι απενεργοποιημένα στα περισσότερα βίντεο. Άμα κάποιος ξέρει γιατί σε κάποια βίντεο είναι απενεργοποιημένα τα σχόλια, να μας γράψει. Πες μας. Γιατί το βάζουμε εμείς, δεν ξέρω πώς. Δεν το βάζουμε. Και όμως. Μερικές φορές πατάω σχόλια ενεργή για να μπορείτε να γράψετε τα σχόλια και τα σχόλια για κάποιο λόγο είναι απενεργοποιημένα. Άμα μπορεί κάποιος να μας εξηγήσει. Ενέργεια, αλλά να μην μπορεί. Ας γράψει. Έλα το πάκι μου καλό φέτο να περπατώ να μην πηγαίνω. Αλλά δεν μ' αρέσει. Το αφήνω, δεν μ' αρέσει. Συγγνώμη παιδιά, αλλά δεν μ' αρέσει. Πιάστηκα έτσι. Θέλουμε δρόμο! Δρόμο! Πάου!
Και παιδιά, συνεχίζουμε. Θα πεθάνω τώρα. Τόσο και άμα θα πεθάνω πάρα γρήγορα. Αυτό θα κάνω φυσικά. Όχι, μόνο εγώ έμεινα. Παιδιά, πήρα 2 στον παπάκι. Και έχουν σταματήσει τα δευτερόλεπτα. Ποια δευτερόλεπτα? Παιδιά, στο άλλο το κανάλι σας είχαμε ρωτήσει άμα θέλετε να κάνουμε βίντεο με τραγούδια. Επειδή δεν μας απαντήσατε εκεί. Παιδιά, πείτε όχι. Ναι, πείτε. Πείτε όχι. Σας παρακαλώ. Καλό παιδί. Τι εννοείς μόνος σου έμεινες, αφού κάνουνε reboot οι φίλοι σου. Όχι, αφού τελείωσαν, reboot DJ. Εκεί λέει ότι κάνουνε reboot. Έχουν πεθάνει, Αντώνη. Καλά, άσους αυτούς να σκοτώνονται. Αυτό θα κάνω. Θα μπελώνομαι. Έχουν μείνει 10 άτομα. Λοιπόν, περιμένουμε για λίγο, το σταματάμε τώρα λίγο το βίντεο. Λοιπόν παιδιά, συνεχίζουμε. Έχουμε μείνει μόνο εμείς και έχουν μείνει 10 άτομα. Όχι παιδιά. Και παιδιά, πάμε στο επόμενο round. Παιδιά, εδώ πέρα βλέπετε ότι έχουμε champion. Και παιδιά, Πήραμε champion. δεν πήγαμε να ανέβασε 2%. Θέλουμε unreal. Σήμερα θα φτάσουμε 50%. Πάμε. Παιδιά, τώρα παίζουμε Squid Game. Τι λες μωρέ? Απλά είναι το map του Squid Game. Α, λάθος. Παιδιά, θέλω να σας πω, το map δεν μοιάζει πολύ με την Αυστραλία. Πείτε μας. Γιατί μοιάζει πολύ με την Αυστραλία. Εγώ δεν ξέρω καν πώς είναι η Αυστραλία. Ναι. Ας μην δώσουμε σημασία στις γεωγραφικές γνώσεις του Βασίλη. Μα δεν κάνω γεωγραφία μωρέ. Φεύγω. Άντε για χαραλαντά. Έφυγα. Ρε φίλε, γιατί έχει παντού άτομα? Αφού είχαμε στούμαξα. Dead. Τι μου βάλει εκεί? Medkit. Ουφ, τι play ήταν αυτό? Ναι, παιδιά, μην δώσετε σημασία σε αυτό το περίεργο ήχο. Απλά συνεχίστε να Απλά κάνω περίεργους. παρακολουθείτε. Δεν νομίζω να τους ενοχλεί. Τους εννοώ. Πόσες παίζουν από 2? Αυτό. Αλλά 2 XP έμεινα. Πόσο έμεινα, δεν θυμάμαι. Καλής ποιότητας πλαστικό. Καλής ποιότητας ξύλο. Εσένα ποιος σε κάλεσε? Ρε φίλε, ποιος σε κάλεσε εσένα? Εσένα εδώ που σε βλέπω. Πετάναμε!
Παιδιά, συνεχίζουμε το βίντεο. Πεθάναμε. Να μετράτε πόσες φορές πέθανε. Και επίσης δεν πάλι. μου δώσε το για όπλο για αρχή. Δεύτερη φορά σε αυτό το round, αλλά έκτη solo. Να μην σε νοιάζει πόσες φορές έχω πεθάνει. Εντάξει, εσύ να ξέρουμε πόσες φορές θα πεθάνει. Άλλο εγώ δεν ασχολούμαι τόσους μήνες. Εσύ ασχολείσαι 10 χρόνια. Εγώ ασχολούμαι με κάτι άλλο. Εσύ ασχολείσαι μόνο με τα Tycoon. Όχι, δεν εννοώ με το Fortnite. Εννοώ με την άλλη την ασχολία. Για το Minecraft και τη μουσική. Για το Minecraft όχι, για τη μουσική ναι. Η δική μου σκότωσαν ομάδα. Παιδιά, να ξέρετε, και ο Βασίλης έχει καλή φωνή, αλλά δεν το παραδέχεται. Δεν το παραδέχεται. Εγώ έχω τη χειρότερη φωνή του κόσμου. Βρε, άσε μας που θα κάνεις ότι έχεις και χάλια φωνή. Πάνε πει. Έλα ρε φίλε, τον έμεινε. Και για άλλη μια φορά πεθάναμε. Λοιπόν, παιδιά, συνεχίζουμε. Πάμε στο drop. Σταματήσαμε το βίντεο για να μην περιμένετε. Ναι, και να πεθάναμε μην και δεν χτυπήσει, πήραμε πολύ. φάμε copyright. Ναι. Και τα δύο. Γιατί πάντα πρέπει να μένω λόγο. Sniper. Έτσι το Sniper. έλεγες εσύ όταν έπαιζες Bloodhunt. Όχι Bloodhunt. Ναι, για πλάκα. Για πλάκα. Ακριβώς μας έφτανα τα μπάνατσις. Περιμένετε. Τι λες εκεί στην κάμερα. Τίποτα. Αντώνη. Ναι, τίποτα. Αφήστε το. Αντώνη. Τι, δεν έκανα τίποτα, αλήθεια. Αντώνη. Τους έλεγα μήπως κάνουμε μια Αντώνη! πλάκα. Μήπως κάνουμε μια πλάκα, αλλά δεν θα το κάνουμε. Επειδή σε αγαπάμε. Σταματάμε μια το βίντεο. Και παιδιά, συνεχίζουμε το βίντεο μας. Το έχουμε σταματήσει 100.000 φορές. Πόσο γράφει. 18 λεπτά. Παιδιά, στα 20 λεπτά θα